Συρτός Καλαματιανός, ή σκέτο Καλαματιανός, ο πιο γνωστός χορός στην Ελλάδα. Όπου και να βρεθεί στην Ελλάδα, θα έρθει η στιγμή που θα το χορέψεις, οπότε είναι καλό να το ξέρουμε. Υπάρχουν αρκετές παραλλαγές, θα χορέψουμε τώρα αυτή που ως συνήθως χορεύεται. 12 βήματα, δεξιόστροφος, πηγαίνουμε στα δεξιά, με το δεξί μας πόδι. Ξεκινάμε. Ο ρυθμός είναι, και αυτό είναι το βασικό, αυτός είναι ο ρυθμός του συρτού, είναι μακρόν, βραχή, βραχή. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Εκεί στηρίζονται όλα τα συρτά. Λοιπόν, τα χεράκια μας είναι εδώ, μεικτός χορός, κυρίες και κύριοι μαζί. Τα χεράκια μας εδώ και ξεκινάμε με το δεξί μας πόδι. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και μετά το ίδιο βήμα ακριβώς το πάμε στη θέση μας. Πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Τώρα, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.